Στα highlights του 2025 θα έβαζα την επίσκεψή μας στην έκθεση MWC της Βαρκελόνης. Μία έκθεση από τις μεγαλύτερες κινητής τηλεφωνίας, αν όχι μεγαλύτερη, όπου εκεί πραγματικά χτυπάει δυνατά ο παλμός της τεχνολογίας και της καινοτομίας. Αλλά δεν ήταν μια απλή επίσκεψη σε μια έκθεση. Εκεί πήγαμε να δούμε, να ακούσουμε, να νιώσουμε, να εμπνευστούμε αν θέλεις από αυτό που έρχεται, τεχνολογία που είναι μπροστά και πώς θα μπορέσουμε να γίνουμε ένα. Νομίζω πως αυτό που κρατάω περισσότερο δεν είναι μια συγκεκριμένη στιγμή, αλλά οι άνθρωποι που απαρτίζουν αυτή εδώ την ομάδα. Είμαστε τόσο διαφορετικοί και όμως συνεργαζόμαστε άρτια, καθώς ο καθένας βάζει το δικό του λιθαράκι, χωρίς να χρειάζεται να αλλάξει και να χωρέσει την ομάδα. Η καλύτερη στιγμή μου ήταν σίγουρα το ταξίδι στο Παρίσι για το επίσημο λανσάρισμα των νέων προϊόντων της Huawei. Είχα την ευκαιρία να μοιραστώ εμπειρίες με τους συνεργάτες μου και να γνωρίσω αξιόλογους ανθρώπους του χώρου. Ήταν μια εμπειρία που με ενέπνευσε γιατί είδα πώς κινείται η διεθνής αγορά και ένιωσα μέρος ενός μεγαλύτερου οικοσυστήματος.